Με έχει κάνει έξαλλο με έχει κάνει το κέρατο. Μου είπε 10 η ώρα θα είναι από κάτω. 10 η ώρα θα είναι από κάτω. Έχει πάρει η ώρα 10 και 25. Νάτος. Εδώ, πάρτε έναν άνθρωπο. Τι ώρα είναι, Κώστα? 10. Δεν είναι 10. 10 είναι. 10. Δεν είναι 10. Τι ώρα είναι? Η ώρα είναι 10 και 26. 10 και 26 και 20 λεπτά φορτώνουμε. Καλά. Καλαμάκια. Ήθελε να πάρουμε και καφέ ο Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε ένα παιχνίδι CQB που παίξαμε την προηγούμενη Κυριακή. Αξίζει να αναφερθεί πως σε αυτό το παιχνίδι τα φύλλα πυρά δεν μετρούσαν. Δηλαδή, αν σε πετύχαινε ένας παίχτης της δικής σου ομάδας, τότε μπορούσες να συνεχίσεις να παίζεις κανονικά. Εμείς σε αυτό το βίντεο περάσαμε καλά. Ελπίζουμε και εσείς βλέποντάς το. Κωστά, μου ελέγχεις αριστερά. Την αριστερή μεριά θέλω, μπορείς? Αυτό μπορείς να το κάνεις, για να κοιτάγω δεξιά τη σκάλα. Ρίχεσαι. Έξω. Ευθεία εσύ, φίλε. Ευθεία εσύ. Σταμάτα λίγο. Ωραία, πάμε. Κοίτα σκάλες. Το παράθυρο όμως την πέσει κανείς τώρα. Στην πόρτα είχε τώρα. Δεξιά από διάδρομο. Κάνει μια πίτα. Έξω! Θέλετε διαδρόμο δεξιά. Θέλεις να έχεις το διάδρομο. Διάδρομο βλέπω, δεν βλέπω. Ωραία, για να βγω. Στο αριστερά έχει ακόμα άτομο μέσα, Θέλω να πάω να μπω αριστερά. Αλλά δεν ξέρω τι γίνεται στο διάδρομο. Μην είναι κάποιος κολλημένος από εδώ. Αυτό φοβάμαι. Μου ρίχναν από εκεί πριν. Έξω, φεύγω. Μαζί είμαστε. Παίζω. Τότε καθαρό από εδώ. Είναι καθαρό από εδώ. Πού είναι? Αυρίλη είναι καθαρό εδώ. Είσαι σίγουρος? Εδώ νομίζω. Πίσω σου. Δεξιά πόρτα. Δική μας είναι εδώ. Ήταν στο στενό, πες, Μαζί είμαστε εδώ. Δεν γίνεται. Εδώ δεν ξέρω. Πάμε. Δεξιά σου. Λία. Sorry. Λία. Δεξιά, πού βλέπετε. Δεξιά το φως. Λία.
Λία, λέει, πάμε. Πάμε λίγο. Συνεχίζουμε. Αν δεν πέσεις εδώ. Ναι. Sorry. Δεν πειράζει, Εγώ συνέχισα, sorry. δεν πειράζει. Μαζί. Πάμε. Ωραία, χωρίς κορδέλα. Ωραία, από πίσω μου σιγά σιγά έχει έντομο του πέρα. Αλλάζω. Καλό. Λία, πάμε. Έξω. Έξω. Όχι. Βράδερφε. Πάλι. Πολύ. Τις Μαζί. παίζουμε μαζί σήμερα. Τώρα πέρασα από αυτό. Είδα τον άλλο που... Όχι, για τον άλλον. Πού είναι. Έχουμε επαφές από πίσω ή όχι. Όχι. Φίλια. Κλεία. Μετά σου πάω, μετά. Για να ανάλυσα. Καλυστούμε λίγο διάδρομο. Το διάδρομο της καλά. Πάμε. Διάδρομο. Ωραίος. Μεγάλος ο διάδρομος, αλλά... Τέλος, ωραία. Μπράβο. Άμα θεοκόλος μου ρε μάλλον. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε, πατήστε like, κάντε εγγραφή στο κανάλι και μην ξεχάσετε να με ακολουθήσετε στο Facebook, το Instagram και το TikTok.